Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Κυριακή 5 Φεβρουαρίου του 2023. Νιώσαμε επιτέλους το χειμώνα. Ας ελπίσουμε να ξεπεραστεί αυτό το κύμα κακοκαιρίας, το λέμε, αλλά κανονικά είναι καλοκαιρία το χειμώνα. Κακοκαιρία είναι να έχει ήλιο και ζέστη, όχι βροχές και χιόνια. Αυτή είναι η καλοκαιρία το χειμώνα. Μάλιστα εύχομαι να είναι λίγοι αυτοί που κρυώνουν στην Ελλάδα, να έχουν όλοι τουλάχιστον ένα ζεστό σπίτι και ένα ζεστό φαΐ, αλλά να θυμίσω ένα στίχο που έλεγαν στον Πόντο: «Έρθεν πουλήν ο Σιμονγκόν, έρθαν τα κρύα μήνας, να σαν που κίνταν δίνοματ, να ηλί που κοίται ίνας». Τι σημαίνει αυτό για όσους δεν το κατάλαβαν? Ήρθε ο χειμώνας, ήρθαν οι κρύοι μήνες. Μακάρι αυτοί που κοιμάνται δύο άτομα σε ένα κρεβάτι, το ζευγάρι δηλαδή, αλίμονο σε αυτόν που κοιμάται ένας. Αυτός ήταν ο όμορφος Πόντος. Δυστυχώς χάθηκε μεγάλο μέρος εκείνο του πολιτισμού. Τον φέρανε εδώ οι παππούδες μας, αλλά όπως αντιλαμβάνεσαι, όταν ζεις σε έναν άλλο τόπο, σταδιακά προσαρμόζεσαι πολιτισμικά στην πραγματικότητα που υπάρχει στον τόπο που έχεις εγκατασταθεί, και έτσι σιγά σιγά ή σβήνει ή μεταλλάσσεται, αν θέλετε, ο πολιτισμός που έφεραν οι πρόγονοί μας και προσαρμόζεται σε αυτή την καινούργια πολιτισμική, κοινωνική και πολιτισμική πραγματικότητα. Αυτά. Έρθεν που λίμω Σιμονγκόν, έρθαν τα κρύα μήνας, να σαν που κίνταν δίνοματ, να ηλί που κοίται ίνας. Πάμε λοιπόν στα θέματά μας τώρα. Ναι, νομίζω ότι έχουμε πολύ σημαντικά, όχι ακριβώς εξελίξεις, διαπιστώσεις για το θέμα της Ουκρανίας. Να ξεκινήσουμε από το πρώτο θέμα. Το δεύτερο θέμα είναι πολύ σημαντικό. Το διάβασα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Το πρώτο μας θέμα είναι λοιπόν τι συμβαίνει στην Ουκρανία. Καταρχάς είπαμε ότι έχουν αρχίσει οι εκπαιδεύσεις των αρματιστών στην Ουκρανία, στην Πολωνία, Ουκρανία αρματιστές, Πολωνία, Γερμανία. Είδα τώρα και στην Αγγλία, στα Challenger 2 και στα Marder, στα Leopard, όλα αυτά έχουν ξεκινήσει οι εκπαιδεύσεις, αλλά από ό,τι φαίνεται θα χρειαστούν τουλάχιστον, ακόμα και σε περίπτωση που είναι τώρα έτοιμα τα άρματα, 2 με 3 μήνες να μεταφερθούν στην Ουκρανία. Μάλιστα διάβαζα ότι υπάρχει πρόβλημα στη Γερμανία στους δρόμους και στις γέφυρες που θα μεταφερθούν. Καταρχάς δεν είναι απαραίτητο να μεταφερθούν οδικώς. Υπάρχει ο σιδηρόδρομος, θα φορτώνεις, οι σιδηρόδρομοι, οι γέφυρες οι σιδηροδρομικές έχουν αντοχές, μπορεί να τα φορτώσει, να τα πας στα σύνορα με την Πολωνία και από εκεί και μετά θα βρεθεί η λύση. Εν πάση περιπτώσει, είδα δημοσιεύματα σε γερμανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι υπάρχει πρόβλημα στη μεταφορά τους. Και δεν είναι μόνο τα 14 Leopard 2, είπαμε ότι είναι και ένας μεγάλος, μερικές δεκάδες τα Leopard 1. Τώρα, όσον αφορά είχαμε το Σάββατο, χθες Σάββατο, είχαμε βομβαρδισμούς σε αρκετές πόλεις, ρωσικούς βομβαρδισμούς. Είδα πριν από λίγο ότι η ομάδα Βάγνερ δηλώνει ότι πολεμούν πλέον μέσα στους δρόμους στον Μπαχμούτ. Αυτό θα το παρουσιάσουν σαν μεγάλη νίκη μετά τις ήττες από την αποχώρηση στη Χερσόνα και από άλλες ήττες, από την αποχώρηση από τη Λίμαν, από το Ίζιουμ. Θα το παρουσιάσουν αυτό σαν μια νίκη οι Ρώσοι. Πάντως στο Ουγλεντάρ που είχαν ανακοινώσει ότι το πήραν και στην πόλη Ουγλεντάρ, που ανακοίνωσαν οι Ρώσοι ότι την πήραν και τελικά οι Ουκρανοί το διέψευσαν, υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι οι Ουκρανοί μεταφέρουν δυνάμεις για να αποτρέψουν την πλήρη περικύκλωση της πόλης και να μην πέσει τελικώς η πόλη αυτή στα χέρια των Ρώσων. Επίσης είχαμε μία άλλη εξέλιξη, ότι στο Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας διαπιστώθηκε, νομίζω ο Υφυπουργός, ότι έκανε παρανομίες σε σχέση με τις προμήθειες δισεκατομμυρίων δολαρίων
και εκεί είδα κάποιο δημοσίευμα σε σχέση με το θέμα. Πάντως, στα μέτωπα, επαναλαμβάνω, υπάρχει πάλι μια στατικότητα. Δεν υπάρχει κάτι σημαντικό, ούτε και δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει δεδομένων των καιρικών συνθηκών. Δηλαδή όλοι μάλλον θα πρέπει, μιλώ για μεγάλης κλίμακας επιχειρήσεις, θα πρέπει να περιμένουμε την Άνοιξη και να δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο θέμα. Να πάμε στο δεύτερο θέμα που σας είπα ότι εγώ το διάβασα με τεράστιο ενδιαφέρον και να δούμε, ναι, γιατί ένα κέντρο στρατηγικών μελετών στην Ευρώπη έκανε αυτή την ανάλυση και αναφέρεται σε 5 δηλώσεις που προϊονίζονται την αλλαγή του πολέμου στην Ουκρανία ή και το τέλος του πολέμου. Προσέξτε. Είναι λίγο κουραστικό, πιστέψτε όμως αξίζει να το διαβάσουμε, να το παρακολουθήσετε. Θα προσπαθήσω να είμαι αργός γιατί μερικοί με κατηγορούν ότι πάω γρήγορα από αγωνία να χρησιμοποιήσουμε το χρόνο και 5 δηλώσεις που έγιναν σε διάστημα λίγων ημερών από κυβερνητικούς αξιωματούχους της Δύσης υψηλού επίπεδου έτυχαν ελάχιστης προσοχής από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Γιατί μερικές φορές τα μηνύματα είναι κρυμμένα σε κάποιες μικρές προτάσεις. Όταν συνδυάζονται όμως αυτές οι δηλώσεις δημιουργούν μια εικόνα που θα μπορούσε να είναι και πρωτοσέλιδο. Την 1η Δεκεμβρίου του 2022 ο Μακρόν είχε συνομιλίες με τον Biden. Καλυμμένος από μια κοινή δήλωση που εξέφραζε αλληλεγγύη με τη θέση των ΗΠΑ για τον πόλεμο στην Ουκρανία, ο Μακρόν είπε στα γαλλικά μημία, προσέξτε, αυτό που δεν είχε πει στα αμερικανικά. Αν και ίσως το είχε πει κατηδίαν στον Biden. Ακούστε τι είπε. Πρέπει να προετοιμαστούμε για να δούμε τι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε. Πώς να προστατεύσουμε τους συμμάχους και τα κράτη-μέλη μας και πώς να δώσουμε εγγυήσεις στη Ρωσία την ημέρα που θα επιστρέψει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ένα από τα βασικά σημεία που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε, όπως ο πρόεδρος Πούτιν έλεγε πάντα, είναι ο φόβος ότι το ΝΑΤΟ φτάνει μέχρι τις πόρτες του, καθώς και η ανάπτυξη όπλων που θα μπορούσαν να απειλήσουν τη Ρωσία. Μέχρι πού μπορεί να πάει το ΝΑΤΟ και τι όπλα θα αναπτυχθούν, λέει ο Μακρόν. Η δήλωση του Μακρόν συμφώνησε με αυτή του Πούτιν ότι η επέκταση του ΝΑΤΟ προς τις πόρτες της Ρωσίας είναι ένα ουσιαστικό σημείο που πρέπει να αντιμετωπιστεί με εγγυήσεις ασφάλειας προς τη Ρωσία, όπως είχε ζητήσει ο Πούτιν μόλις την παραμονή της εισβολής. Για προσέξτε, είχε πει δώστε μου εγγυήσεις για να μην κάνω εισβολή, ότι δεν θα επεκταθεί το ΝΑΤΟ. Ο Γάλλος ηγέτης πρότεινε διαπραγματεύσεις που πρέπει να είναι έτοιμες να περιλαμβάνουν συζήτηση για τις ανησυχίες της Ρωσίας για την ασφάλεια σχετικά με την επέκταση του ΝΑΤΟ, την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ και τα όπλα του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία και άλλες περιοχές κοντά στα σύνορα της Ρωσίας. Αυτό είναι μια σημαντική απόσταση, αυτό που είπε ο Μακρόν, από τη δημόσια θέση των ΗΠΑ ότι το ΝΑΤΟ είναι μια αμυντική συμμαχία που δεν αποτελεί απειλή για τη Ρωσία, ότι η Ουκρανία έχει το δικαίωμα να επιλέγει τις δικές της συμμαχίες, ότι η Ρωσία δεν έχει βέτο για την ένταξη κάποιων χωρών στο ΝΑΤΟ και ότι το αίτημα της Ουκρανίας για ένταξη δεν θα είναι ποτέ στον τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τη Ρωσία. Αντανακλά την προθυμία να συζητηθεί ένα από τα βασικά αιτήματα που είχε ο Πούτιν όταν ζήτησε διαπραγματεύσεις για αμοιβαίες εγγυήσεις ασφάλειας τον Δεκέμβριο του 2021 πριν τον πόλεμο. Πάμε λοιπόν τώρα. Από την εκλογή του το 2017 ο Μακρόν έχει προωθήσει τη θέση ότι σε αντίθεση με την επιμονή των ΗΠΑ, μία εξωστρακισμένη και απειλούμενη Ρωσία δεν είναι προς το συμφέρον της Ευρώπης. Ίσως περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον ηγέτη της Δύσης, ο Μακρόν έχει διατηρήσει μία γραμμή επικοινωνίας με τον Πούτιν από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Μαζί με τη Γερμανία, η Γαλλία δεν ήταν ποτέ τόσο σίγουρη όσο η ΗΠΑ ότι η επέκταση του ΝΑΤΟ στη γειτονιά της Ρωσίας είναι προς το συμφέρον της ασφάλειας των χωρών τους, ούτε ότι η επέκταση στη γειτονιά της Ρωσίας δεν θα εκλειθεί ως απειλή για την ασφάλεια από την Μόσχα. Λέει δηλαδή ότι και η Γερμανία και η Γαλλία είχαν την άποψη πάντα από το 2017 ότι η επέκταση του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία
απειλεί την ασφάλεια της Ευρώπης στην ουσία, γιατί θα εκλειφθεί ως απειλή από τη Ρωσία. Ήταν η Γερμανία και η Γαλλία το 2008 οι χώρες που αντιτάχθηκαν στο σχέδιο των ΗΠΑ για ένταξη της Ουκρανίας και της Γεωργίας στο ΝΑΤΟ. Από το 2008 αυτό δεν το γνώριζα. Ήταν αντίθετες, αλλά υποχρεώθηκαν να δεχθούν την άποψη των ΗΠΑ. Και είναι η Γερμανία που συνέβαλε στη δεύτερη δήλωση στο ίδιο μοτίβο, που θα μπορούσε να αλλάξει τις διαπραγματεύσεις για τον πόλεμο. Είπαμε τώρα τη μία δήλωση του Μακρόν. Πάμε να δούμε τι είπε ο Σόλτς. Όπως ο Μακρόν, ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς παρήχε τη δική του κάλυψη για τη δήλωσή του, που αλλάζει το μέχρι σήμερα παράδειγμα. Σε ένα άρθρο στο Foreign Affairs, ο Σόλτς άσκησε μία κριτική στον Πούτιν για τον πόλεμό του. Εκτός από την αναγνώρισή του για έναν πολυπολικό κόσμο, η επιχειρηματολογία του ταιριάζει στο πρότυπο των ΗΠΑ. Αλλά ένα άρθρο που έγραψε την 1η Δεκεμβρίου, την ίδια μέρα που ο Μακρόν ήταν στην Ουάσιγκτον, ήταν πολύ διαφορετικό. Όπως και η καλυμμένη δήλωση του Μακρόν, έτσι και του Σόλτς φαίνεται να την είχαν προσέξει λίγοι. Προσέξτε τώρα τι λέει. Αφού επέκρινε τη Ρωσία ο Σόλτς ότι, δικές του λέξεις, κατέστρεψε την ειρηνευτική τάξη στην οποία εργαστήκαμε για τόσες δεκαετίες, ο Γερμανός καγκελάριος έκανε μια εκπληκτική προσθήκη. Είπε ότι υπάρχει προθυμία να συνεργαστεί με τον Πούτιν σε θέματα ελέγχου των όπλων και ανάπτυξης πυράβλων. Είπε επίσης ότι πρέπει να επιστρέψουμε στις συμφωνίες που είχαμε τις τελευταίες δεκαετίες και οι οποίες αποτέλεσαν τη βάση για την ειρήνη και την τάξη ασφάλειας στην Ευρώπη. Και στη συνέχεια είπε ότι όλα τα ζητήματα κοινής ασφάλειας θα μπορούσαν να λυθούν και να συζητηθούν. Υπάρχει διάθεση να γίνει κάτι τέτοιο. Όπως ο Μακρόν, ο Σόλτς προτείνει ότι οι διαπραγματεύσεις για τον τερματισμό του πολέμου θα πρέπει να περιλαμβάνουν διαπραγματεύσεις για μια ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική ασφάλειας που να αντιμετωπίζει τις ανησυχίες της Ρωσίας για την ασφάλεια. Άρα αποστασιοποιούνται από την Αμερική και λένε, παιδιά, να δούμε την ασφάλεια της Ευρώπης σε συνεννόηση με τη Ρωσία. Το μοτίβο, η εικόνα σταδιακά αρχίζει και σχηματίζεται. Και η εικόνα μπορεί να επεκταθεί πέρα από τους δύο σημαντικούς Ευρωπαίους εταίρους των ΗΠΑ στο ΝΑΤΟ. Υπάρχουν αλλαγές στο μήνυμα που προέρχεται και από έναν άλλο σημαντικό παίκτη πέρα από τον Ατλαντικό. Στις 23 Οκτωβρίου, ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας Μπεν Γουάλας εξέφρασε την επιθυμία να αποκλιμακωθεί αυτή η σύγκρουση. Παραδόξως, και ίσως για πρώτη φορά κάνει κάτι τέτοιο ο Βρετανός αξιωματούχος, πρόσθεσε ότι το Ηνωμένο Βασίλειο είναι έτοιμο να βοηθήσει αν η Ουκρανία και η Ρωσία επιδιώξουν μία λύση στον πόλεμο. Πρώτη φορά γίνεται αυτό. Γιατί η Βρετανία ήταν ο πιο διαπρίσιος υποστηρικτής του να συνεχιστεί ο πόλεμος. Αυτή η προσφορά είναι μια σημαντική αλλαγή από την επίπληξη του από τότε που ο Μπόρις Τζόνσον επέπληξε το Ζελένσκι και του είπε ο Πούτιν θα πρέπει να πιεστεί όχι για να γίνει διαπραγμάτευση, αλλά να συνεχιστεί ο πόλεμος. Και τι ακόμα. Ακόμα και αν η Ουκρανία ήταν έτοιμη να υπογράψει συμφωνίες με τη Ρωσία, η Δύση δεν ήταν. Προσέξτε τι είπε ο Τζόνσον. Ο Πούτιν θα πρέπει να πιεστεί, όχι για να έρθει για διαπραγματεύσεις, να πιεστεί με τον πόλεμο. Και ακόμα και αν η Ουκρανία είναι έτοιμη να υπογράψει κάποιες συμφωνίες με τη Ρωσία, η Δύση δεν είναι. Είχε πει ο Τζόνσον. Προσέξτε, αλλαγή τώρα. Και δεν είναι μόνο η σημερινή κυβέρνηση στο Ηνωμένο Βασίλειο που αλλάζει, του Σούμακ δηλαδή. Ο ίδιος ο Τζόνσον έχει στενή σχέση με τον Ζελένσκι, επομένως τα λόγια του έχουν βαρύτητα. Σε άρθρο του της 9ης Δεκεμβρίου του 2022 στη Wall Street Journal, δηλαδή τις ίδιες μέρες κάναν και ο Μακρόν και ο Σόλτς και ο Πούτιν είπαν αυτές τις θέσεις. Ο Τζόνσον συνεχίζει να υποστηρίζει τη γραμμή Ζελένσκι ότι δεν μπορεί να υπάρξει συμφωνία γης για ειρήνη. Δηλαδή να δώσουμε γη για να εξασφαλίσουμε ειρήνη. Αλλά διακριτικά ο Τζόνσον επαναπροσδιορίσε τη γη που δεν μπορούσε να ανταλλάξει η Ουκρανία για ειρήνη. Είπε, οι ρωσικές δυνάμεις πρέπει να οθηθούν πίσω στο de facto όριο της 24ης Φεβρουαρίου. Δηλαδή άφησε ο Τζόνσον ανοιχτό το ενδεχόμενο να δοθούν στη Ρωσία ή να γίνει διαπραγμάτευση για τα εδάφη που κατήχαν στον Ντομπάς και την Κριμαία.
Σε αντίθεση με τη γραμμή των ΗΠΑ για το τίποτα για την Ουκρανία χωρίς την Ουκρανία και την επιμονή του Ζελένσκι να ενσωματωθεί εκ νέου η Κριμαία και ολόκληρο τον Ντομπάς στην Ουκρανία, ο Τζόνσον λέει ότι η Ρωσία πρέπει να επιστρέψει εκεί που ήταν πριν την ημέρα εισβολής. Αλλά αυτό σημαίνει ότι η Ρωσία θα κρατήσει την Κριμαία και μεγάλα τμήματα του Ντομπάς. Αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή από την επιμονή του Τζόνσον ότι η Δύση δεν ήταν έτοιμη να διαπραγματευτεί με τη Ρωσία. Είναι μια μεγάλη αλλαγή από το άρθρο του στη Wall Street Journal, ένα μήνα νωρίτερα, στο οποίο είπε ότι για την Ουκρανία το να παραχωρήσει η γη θα ήταν αηδιαστικό και ηθική μομφή για την ανθρωπότητα. Μετά από ένα μήνα τα άλλαξε. Η διατήρηση αυτών των ανατολικών ρωσικών περιοχών σε συνδυασμό με την προθεμία να διαπραγματευτεί μια ευρωπαϊκή δομή ασφάλειας που λαμβάνει σοβαρά υπόψη τις ανησυχίες της Ρωσίας για την ασφάλεια, αρχίζει να ακούγεται σαν ένα άνοιγμα στη Δύση για να εμπλακεί διπλωματικά σε μια πραγματική συνομιλία με τη Ρωσία. Και ο Τζόνσον δεν είναι μοναχική φωνή. Στις 7 Δεκεμβρίου του 2022, δηλαδή στο ίδιο διάστημα των 9 ημερών που ο Μακρόν, ο Σόλτς και ο Τζόνσον έκαναν τις δηλώσεις που είπαμε, ο Μπλίνκεν έκανε την ίδια δήλωση. Για πρώτη φορά τροποποίησε το αίτημα των ΗΠΑ για εδαφική ακεραιότητα, ορίζοντας το όχι ως ολόκληρη την Ουκρανία, συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας και του Ντομπάς, αλλά ως την Ουκρανία όπως ήταν την παραμονή της εισβολής. Δηλαδή και ο Μπλίνκεν πήγε στην γραμμή των άλλων τριών. Κάτι γίνεται εδώ, δεν γίνεται τώρα να αλλάζουν όλοι. Ο Μπλίνκεν δήλωσε πάλι στη Wall Street Journal ότι οι αμερικανικοί στόχοι στην Ουκρανία παραμένουν αμετάβλητοι. Η εστίασή μας είναι να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάναμε, δηλαδή να διασφαλίσουμε ότι η Ουκρανία έχει στα χέρια της ό,τι χρειάζεται για να υπερασπιστεί τον εαυτό της. Πρέπει να αποθήσει τη ρωσική επιθετικότητα. Στη συνέχεια όμως διακριτικά πρόσθεσε ότι ο στόχος ήταν να πάρουμε πίσω το έδαφος που είχε κατακτηθεί από τις 24, μετά τις 24 Φεβρουαρίου. Και αυτός τέταρτος λοιπόν στην ίδια θέση, να μείνουν τα εδάφη πρώτης εισβολής στα χέρια της Ρωσίας. Ο Μπλίνκεν και ο Τζόνσον είχαν διολιστήσει στην ίδια γραμμή. Ο στόχος δεν ήταν πλέον να αποθηθεί η Ρωσία από όλη την Ουκρανία, αλλά να σμπρωχτεί πίσω στα μέρη που βρισκόταν πριν την εισβολή. Και αυτό συνεπάγεται τη δυνατότητα μιας διευθέτησης μέσω διαπραγματεύσεων που αφήνει τις ρωσικές περιοχές της Κριμαίας και τμήματα του Ντομπάς στη Ρωσία. Αυτή ήταν η πρώτη φορά που ένας Αμερικανός αξιωματούχος επαναπροσδιορίσε δημοσίως το διπλωματικό στόχο. Αλλά είχε προαναγγελθεί από μια πέμπτη δήλωση που είχε γίνει κατηδίαν. Στα μέσα Νοεμβρίου του περασμένου χρόνου αναφέρθηκε ότι 2 Ευρωπαίοι διπλωμάτες που ενημερώθηκαν για τις συζητήσεις είπαν ότι ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Σάλιβαν συνέστησε στην ομάδα του Ζελένσκι να αρχίσει να σκέφτεται τις ρεαλιστικές απαιτήσεις και τις προτεραιότητες της για διαπραγματεύσεις, συμπεριλαμβανομένης της επανεξέτασης του δεδηλωμένου στόχου της Ουκρανίας να ανακτήσει την Κριμαία, η οποία προσταρτήθηκε από το 2014. Αυτή η δήλωση επίσης συμβάλλει σε μια νέα στάση απέναντι στη διπλωματία. Άρα έχουμε και τον Σάλιβαν που λέει κοίτα, άλλαξε τη ρότα, πάμε σε αυτό που λένε οι άλλοι 4. Άλλα μέλη της Δυτικής Συμμαχίας έχουν επαναλάβει αυτές τις δηλώσεις. Στις 13 Δεκεμβρίου αναφέρθηκε ότι ορισμένοι δυτικοί αξιωματούχοι είπαν ότι το καθεστώς της Κριμαίας και του Ντομπάς θα πρέπει να είναι υποδιαπραγμάτευση σε ενδεχόμενες συνομιλίες μεταξύ Μόσχας και Κιέβου. Ένας δυτικός αξιωματούχος είπε ότι τα μακροχρόνια ζητήματα της Κριμαίας και το καθεστώς του Ντομπάς μπορεί να είναι κάτι που θα συζητηθεί στη συνέχεια, αφού σταματήσει ο πόλεμος. Βρετανοί αξιωματούχοι εξέφρασαν το απόλυτο ελάχιστο που χρειάζεται για να αποδείξει η Ρωσία ότι είναι σοβαρή στις διαπραγματεύσεις είναι η προθυμία των Ρώσων να αποσυρθούν σε θέσεις που κατήχαν στις 23 Φεβρουαρίου πριν από την εισβολή. Η Γερμανία είπε ότι θα υποστηρίξει όποιες κόκκινες γραμμές χαράξει η Ουκρανία, αλλά πρόσθεσε ότι πιστεύουν ότι δεν είναι ρεαλιστικό να περιμένουμε ότι τα ρωσικά στρατεύματα θα αποσυρθούν πλήρως από όλα τα κατεχόμενα εδάφη. Στην εικόνα αυτή συνέβαλαν και άλλοι αξιωματούχοι, νυν και πρώην, που δεν μιλούν για λογαριασμό της Αμερικανικής κυβέρνησης. Ο πρώην πρόεδρος του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ, ναύαρχος Μάικ Μάλεν, δήλωσε ότι οι ΗΠΑ πρέπει να κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για να προσπαθήσουν να έρθουν στο τραπέζι για να επιλύσουν αυτό το θέμα, προσθέτοντας ότι πραγματικά μένει ότι ο Τόνι Μπλίνκεν και άλλοι διπλωμάτες να βρουν έναν τρόπο να φέρουν τόσο τον Ζελένσκι όσο και τον Πούτιν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Όσο νωρίτερα, τόσο το καλύτερο. Άλλος ένας που λέει
τελειώνεται. Ο σημερινός επικεφαλής του Γενικού Επιτελείου, στρατηγός Μαρκ Μίλεϊ, είπε ότι, και αυτός πρόσφατα στο Ραμστάιν, ότι είναι πολύ δύσκολο, αν όχι απίθανο, η Ουκρανία να ανακαταλάβει τα εδάφη που έχουν καταλάβει οι Ρώσοι εντός του τρέχοντος έτους. Τέλος, ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών Χένρι Κίσινγκερ έχει συστήσει 2 φορές τη συνταγή που μας έφεραν τώρα ο Τζόνσον και ο Μπλίνκεν, ότι πρέπει να επανέλθουμε στα πρώτης 24 Φεβρουαρίου δεδομένα. Το Μάιο κάλεσε για διαπραγματεύσεις τις οποίες η διαχωριστική γραμμή θα πρέπει να είναι η επιστροφή στο status quo ante, δηλαδή η κατάσταση που υπήρχε πριν την εισβολή. Και πάλι αυτό θα άφηνε την Κριμαία στη Ρωσία και τη Ρωσία να ελέγχει μεγάλα τμήματα του Ντομπάς. Στις 17 Δεκεμβρίου 2022, λίγες μέρες μετά τις δηλώσεις των 5 που είπαμε, ο Κίσινγκερ επανέλαβε αυτό το κάλεσμα, λέγοντας ότι πλησιάζει η ώρα να αξιοποιήσουμε τις στρατηγικές αλλαγές που έχουν ήδη επιτευχθεί και να τις ενσωματώσουμε σε μια νέα δομή για την επίτευξη ειρήνης μέσω διαπραγματεύσεων. Οι αλλαγές που έχουν επιτευχθεί περιλαμβάνουν το ρωσικό έλεγχο της Κριμαίας και τμήματα του Ντομπάς. Και αυτός λέει δηλαδή αφήστε τα στη Ρωσία. Ο Κίσινγκερ συνέστησε την καθιέρωση μιας γραμμής κατάπαυσης του πυρός κατά μήκος των συνόρων που υπάρχουν εκεί όπου ξεκίνησε ο πόλεμος στις 24 Φεβρουαρίου. Η Ρωσία θα σταματήσει τις κατακτήσεις της εκεί, αλλά όχι στο έδαφος που κατέλαβε πριν από σχεδόν μια δεκαετία, δηλαδή Ντομπάς Κριμαία. Αυτό το έδαφος θα μπορούσε να αποτελέσει αντικείμενο διαπραγμάτευσης μετά από κατάπαυση του πυρός. Τα σχόλια των Κίσινγκερ και των ανώνυμων Ευρωπαίων αξιωματούχων συνδυάζονται με τις 4 δηλώσεις που έκαναν Μακρόν, Σόλτς, Τζόνσον και Μπλίνκεν μέσα σε διάστημα 9 ημερών και τη συμβολή που έδωσε ο Σάλιβαν στο Ζελένσκι σε ένα μοτίβο που υποδηλώνει την πιθανότητα ρήξης με τον Ζελένσκι. Το μοτίβο που αναδύεται υποδηλώνει ένα νέο άνοιγμα στη δυνατότητα διαπραγματεύσεων που περιλαμβάνουν συζητήσεις τόσο για το καθεστώς της Κριμαίας όσο και για τον Ντομπάς και τις ανησυχίες της Ρωσίας για την ασφάλεια σχετικά με το ΝΑΤΟ και την ανάπτυξη όπλων που θα μπορούσαν να απειλήσουν τα εδάφη της Ρωσίας. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι αυτή η ανάλυση καταρχάς μας αναδεικνύει πράγματα τα οποία διέλαθαν της προσοχής μας. Διότι, ξέρετε, όταν αλλάζεις θέση, δεν το βάζεις τίτλο σε μια δήλωση, σε ένα άρθρο, το βάζεις εκεί μικρά κάπου για να μην προκαλέσει αντιδράσεις. Αυτές τις αλλαγές μας τις ανέδειξε το άρθρο. Πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να τις εξετάσουμε, αν μη τι άλλο, για να δούμε και πού θα κινηθούν τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Απλά να σας πω, σας έχω εκπλήξει. Στο τέλος έχω κέρασμα για τη σημερινή μέρα. Τρομερές εκπλήξεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πού βρισκόμαστε. Κοιτάξτε, επειδή βλέπουμε ότι σας είπα ότι δεν μπορούσα να κατανοήσω τι γίνεται με την πολιτική που ασκεί η Δύση έναντι της Ρωσίας, που τη φέρνει κοντά με την Κίνα. Και ενώ είναι το επόμενο θέμα με τον μπαλόνι και τα λοιπά, κοιτάξτε τι διαβάζουμε για τη Ρωσία, για τις σχέσεις Κίνας-Ρωσίας. Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Ισχυρή η δυναμική της εταιρικής σχέσης Κίνας και Ρωσίας. Αμοιβαία εμπιστοσύνη και συνεργασία. Έντονη φημολογία για επίσκεψη του Κινέζου Προέδρου Xi Jinping στη Μόσχα την Άνοιξη. Η στρατηγική εταιρική σχέση της Κίνας με τη Ρωσία έχει ισχυρή δυναμική και θα συνεχίσει να αναπτύσσεται, ανέφερε η κινέζικη κυβέρνηση το Σάββατο 5 Φεβρουαρίου σε δήλωση που επιβεβαίωσε ότι ο Υφυπουργός Εξωτερικών Μα Ζαόχου, ο οποίος είχε επισκεφθεί τη Ρωσία αυτή την εβδομάδα. Η πολιτική αμοιβαία εμπιστοσύνη και η συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών συνεχίστηκε να εμβαθύνεται, αναφέρεται σε ανακοίνωση του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Μα βρισκόταν στη Ρωσία για 2 ημέρες έως τις 3 Φεβρουαρίου και συναντήθηκε με τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ, σύμφωνα πάλι με το Κινέζικο Υπουργείο. Νωρίτερα αυτή την εβδομάδα, εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών Μάο Νίνγκ είπε στον τύπο ότι δεν έχει πληροφορίες σχετικά με τα σχέδια αυτά, όταν ρωτήθηκε για μια αναφορά από ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι ο Κινέζος ηγέτης θα επισκεφθεί τη Μόσχα την Άνοιξη. Δεν το επιβεβαίωσε δηλαδή. Ο Μα συναντήθηκε επίσης με τους υφυπουργούς εξωτερικών της Ρωσίας Αντρέι Ρουντένκο και Σεργέη Βερσίνιν κατά την επίσκεψή του στις 2-3 Φεβρουαρίου στη Μόσχα, ανέφερε η ανακοίνωση του Κοινωνικού Υπουργείου. Κατά τις συναντήσεις του αντάλλαξαν απόψεις για τη διμερή και πολυμερή συνεργασία, καθώς και διεθνή και περιφερειακά ζητήματα
κοινού ενδιαφέροντος. Η δήλωση έρχεται μετά την αυξημένη ένταση μεταξύ Κίνας και ΗΠΑ, μετά την πτήση ενός κινέζικου μπαλονιού πάνω από τον αέριο χώρο που καταρρίφθηκε. Θα δούμε το επόμενο θέμα. Η Ουάσιγκτον το έχει περιγράψει ως κατασκευαστικό, ενώ η Κίνα λέει ότι είναι ένα αερόπλιο για μετεωρολογικούς και επιστημονικούς. Εξαιτίας αυτού είπαμε ότι εδώ αναβλήθηκε η επίσκεψη Μπλίνκεν. Εδώ η εκτίμηση μου είναι ότι η επίσκεψη, όπως η επίσκεψη Μπλίνκεν θα ήταν στο Πεκίνο που αναβλήθηκε, ήταν μια επίσκεψη που στην ουσία θα γινόταν διαβουλεύσεις για το τι θα περιλαμβάνει η ατζέντα των συζητήσεων της επίσκεψης Biden στο Πεκίνο. Κατά την άποψή μου και η επίσκεψη αυτή στη Μόσχα του Κινέζου αξιωματούχου είναι επίσκεψη προετοιμασίας στην ουσία της επίσκεψης του Κινέζου ηγέτη την Άνοιξη στη Μόσχα, κάτι που δεν επιβεβαίωσε το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Πάμε λοιπόν τώρα στο τέταρτο θέμα μας, που είναι οι σχέσεις ΗΠΑ και Κίνας. Είδαμε ότι για μερικές μέρες απασχόλησε και τις ΗΠΑ αλλά και τη διεθνή κοινότητα το ζήτημα αυτού του μπαλονιού που ήταν πάνω από τη Μοντάνα αλλά και άλλες πολιτείες των ΗΠΑ. Καταρχάς να δούμε ότι αυτό πέρασε πάνω από τον Καναδά, γιατί δεν μίλησε κανένας. Είναι δυνατόν ο Καναδάς να μην το είδε και να αντιμετωπιστεί πριν έρθει στις ΗΠΑ? Αυτό είναι ένα ερώτημα που δεν έχει απάντηση. Εγώ δεν είδα κανένα δημοσίευμα πάντως. Αν είδε κανένας φίλος, ας μας γράψει να δούμε τι συνέβη με αυτό. Μόλις μπήκε λοιπόν στις ΗΠΑ, σήμανε συναγερμός, αλλά είδαμε μία διστακτικότητα από τις ΗΠΑ. Γιατί? Διότι περίμεναν μέχρι χθες που το κατέρριψαν, τι περίμεναν? Να φύγει από περιοχές κατοικημένες, να πάει δηλαδή πάνω από δασώδεις περιοχές και μετά να το καταρρίψουν, γιατί ήταν ένα τεράστιο μπαλόνι που αν έπεφτε υπήρχε πιθανότητα να πέσει πάνω σε κατοικημένες περιοχές και να έχουμε και θύματα. Τι έγινε λοιπόν χθες? Χθες το βράδυ ένα F-22, είναι αυτά τα αεροσκάφη που δεν τα έχουν, νομίζω, δεν ξέρω αν τα δώσω στην Ιαπωνία, δεν τα έχουν κάνει εξαγωγή πουθενά, με υπερηχητικό πύραυλο κατέριψε το μπαλόνι, έδωσε συγχαρητήρια ο Biden στους υπεύθυνους στην πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ και στη συνέχεια είχαμε δήλωση από το Πεντάγωνο που λέει ότι το μπαλόνι αυτό ήταν κατασκοπικό. Και μάλιστα υπήρχαν κάποιες αναφορές γιατί ήταν στην περιοχή, κατόπτευε βάσεις της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας που έχουν και στρατηγικά όπλα. Εν πάση περιπτώσει, από την πλευρά της η Κίνα έρχεται και λέει καταρρίψατε ένα επιστημονικό εργαλείο το οποίο ήταν μετεωρολογικά δεδομένα, μετρούσε, και ότι εκεί βρέθηκε από λάθος. Εγώ δεν έχω άποψη. Απλά λέω ότι αν η Κίνα είχε χάσει τον έλεγχο του μπαλονιού, θα έπρεπε να ενημερώσει πριν περάσει στον εναέριο χώρο του Καναδά και μετά της Αμερικής, να τους ενημερώσει αρμοδίως και να βρεθεί τρόπος να ελεγχθεί το ζήτημα. Πιστεύω ότι δεν το έκανε, για να δεν βλέπουν να επικαλείται κάτι τέτοιο η Κίνα. Πάντως η Κίνα αντέδρασε, είχε σφοδρή αντίδραση στην κατάρρευση και είπε μάλιστα ότι θα έχουμε και με αμοιβαιότητα θα απαντήσουμε. Θα το δούμε, δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσει. Εν πάση περιπτώσει, πάντως αυτό είναι ένα ζήτημα που προκάλεσε ένταση. Τώρα, το κατέριψαν οι ΗΠΑ, κατέριψαν ένα αντικείμενο το οποίο απειλούσε την ασφάλεια αν όντως συνέλεγε πληροφορίες, αλλά δεν είχε όπλα. Η Ελλάδα τι πρέπει να κάνει? Έτσι, ρητορικό το ερώτημα. Με τα εξοπλισμένα τουρκικά F-16 που περνούν και παραβιάζουν τον ελληνικό αέριο χώρο και κάνουν και υπηρετήσεις πάνω από κατοικημένους τόπους. Τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα? Δεν υπάρχει απάντηση. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι το ζήτημα, το έχουμε θίξει, αλλά είδα αρκετά δημοσιεύματα, ότι
η Ευρώπη πρέπει να πάρει μέτρα για να αντιμετωπίσει την φυγή βιομηχανιών από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς τις ΗΠΑ, όπου υπάρχουν τεράστια κίνητρα σε αυτήν την πράσινη μετάβαση, δηλαδή νομίζω 350 δις, μεγάλο ποσό είναι αυτό, όταν εγκαθίστανται λοιπόν βιομηχανίες από οπουδήποτε, ευρωκειμένο από την Ευρώπη, εκεί έχουν τεράστια κίνητρα οικονομικά. Και αυτό φαίνεται ότι δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν με κανέναν άλλο τρόπο παρά με επιδοτήσεις, που σημαίνει προστατευτισμός. Όμως προστατευτισμός και Ευρωπαϊκή Ένωση είναι έννοιες αντίθετες. Δηλαδή η βάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ιδέα δηλαδή η οικονομική, είναι αυτή ακριβώς. Όχι προστατευτισμό, ίσες ευκαιρίες για όλους κτλ. Δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπιστεί. Βλέπω ότι απασχολεί τη Γαλλία πολύ, η οποία είναι μια χώρα που η Γερμανία, αν θέλετε, έχει και μεγάλες αντιστάσεις, έχει και λίπος ως βιομηχανική χώρα. Η Γαλλία είναι πιο ευάλωτη πιθανόν. Είδα ότι υπάρχουν συζητήσεις γύρω από το θέμα. Θα δούμε, θα περιμένουμε. Απλά το ανέφερα γιατί όντως είναι κάτι σημαντικό για την Ευρώπη, παρότι εδώ στην Ελλάδα δεν μας απασχολεί και πολύ. Τι να πούμε τώρα, να πούμε ξανά, πάμε πάλι στις κυρώσεις. Η Τουρκία παρέκαμψε τις κυρώσεις. Τι να σας πω τώρα, διάβασα ότι από τον τουρισμό είχε έσοδα, μου φαίνεται 50 δισεκατομμύρια δολάρια. Ασύλληπτο ποσό. Γι' αυτό ο Ερντογάν κάνει τον κόκορα τώρα και μοιράζει εδώ και εκεί. Αυτά τα λεφτά, τα οποία πολλά από αυτά, δηλαδή γύρω στα 10 δις μπήκαν, ο υπολογισμός είναι αυθαίρετος, δεν έχω στοιχεία, έτσι. Υπολογισμούς κάνω ότι γύρω στα 10 δις μπήκαν από τη Ρωσία, επιπλέον των άλλων που έχουν μπει από τους ολιγάρχες, τους επιχειρηματίες που έρχονται, αγοράζουν ένα σπίτι, παίρνουν τουρκική υπηκότητα και αμέσως κάνουν μια βιομηχανία που είχαν στη Ρωσία και είχε κυρώσεις, στείλουν μια εταιρεία, μια βιομηχανία στην Τουρκία, παράγουν εκεί και μετά τα στέλνουν στη Ρωσία. Άρα η Τουρκία ήταν η χώρα η οποία διάβλος παράκαμψης των κυρώσεων, ξύπνησαν οι Αμερικανοί, για τρίτη φορά πάνε αξιωματούχοι στην Τουρκία, αλλά από ό,τι διαβάζω πάλι τζίφος. Ακούστε εδώ τώρα τι γίνεται. Απειλές κυρώσεων από τη ΣΥΠΑ προς την Τουρκία. Περιορίστε τις συναλλαγές με τη Ρωσία. Ναι, για τρίτη φορά πηγαίνεις, τους το λένε, τους το λες, δεν το κάνουν, για δεύτερη φορά, 2 φορές το είπαν. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι θα το κάνουν την τρίτη φορά? Τον δε πίπτη λόγος, πίπτη ράβδος, έλεγαν οι ξεκάθαρα μηνύματα προς την Τουρκία με αφορμή τις επιθέσεις της Άγκυρας κατά της Ουάσιγκτον, εξαιτίας των οποίων φαίνεται να παγώνει μέχρι νεοτέρας η επίσκεψη Μπλίνκεν στη γειτονική χώρα, στέλνουν οι ΗΠΑ, καλώντας την να περιορίσει τις εξαγωγές προς τη Ρωσία και απειλώντας την με κυρώσεις σε περίπτωση που δεν αλλάξει τακτική. Καλά. Περιμένετε να τελειώσει ο πόλεμος και μετά βάλτε κυρώσεις. Ένας χρόνος πέρασε, γιατί δεν επιβάλλετε κυρώσεις από την πρώτη μέρα? Θα δείτε κι άλλα περίεργα. Αμερικανοί αξιωματούχοι προειδοποίησαν τους Τούρκους ομολόγους τους σε συνάντηση που είχαν την Πέμπτη και την Παρασκευή στην Τουρκία, τονίζοντας ότι ελεγχόμενα αγαθά αξίας δεκάδων εκατομμυρίων δολαρίων εξήθησαν στη Ρωσία και μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τη ρωσική αμυντική βιομηχανία, προκειμένου να υποστηριχθεί η αρινή επίθεση στην Ανατολική Ουκρανία που φαίνεται ότι σχεδιάζει η Μόσχα. Αναγνωρίζουμε βέβαια την εξάρτηση της Ρωσίας από τις ρωσικές εισαγωγές ενέργειας και το εμπόριο γεωργικών προϊόντων και συνεχίζουμε να εργαζόμαστε για τον τερματισμό, για τον μετριασμό των αρνητικών επιπτώσεων σε αυτές τις οικονομικές δραστηριότητες. Δηλαδή τι κάνουν? Λένε σκεφτόμαστε τους γεωργούς τους Τούρκους, λέει, και να δούμε πώς θα μετριάσουμε. Σαν να τους λένε συνεχίστε να κάνετε εξαγωγές. Και γιατί να μην κάνουν και οι Έλληνες? Δηλαδή οι γεωργοί, οι Τούρκοι έχουν ψυχή, οι Έλληνες δεν έχουν? Για να δείτε την πολιτική των 2 μέτρων, κατανόηση δείχνουν δηλαδή στις εξαγωγές. Μόνο οπλικά μη στέλνετε, τα άλλα συνεχίστε να τα κάνετε σαν να τους λένε. Ωστόσο, η αξιοσημείωτη αύξηση κατά το τελευταίο έτος των μη απαραίτητων τουρκικών εξαγωγών, άρα κάποιες σαν να λένε κάντε τις. Η επανεξαγωγή προς τη Ρωσία καθιστά των εξαγωγών ή επανεξαγωγών προς τη Ρωσία ξανά. Ωστόσο, η αξιοσημείωτη αύξηση κατά το τελευταίο έτος των μη απαραίτητων τουρκικών εξαγωγών ή επανεξαγωγών προς τη Ρωσία καθιστά τον τουρκικό ιδιωτικό τομέα ιδιαίτερα ευάλωτο σε κινδύνους φήμης και κυρώσεων. Ναι, οι φήμες τώρα τους. Αυτό οδηγείται, αυτό όλο
γίνεται από τη Μόσχα, τόνισε ο Υφυπουργός Οικονομικών και αρμόδιος για την τρομοκρατία και την οικονομική πληροφόρηση, Μπράιαν Νέλσον, κατά τη συνάντηση που είχε με Τούρκους αξιωματούχους, προκειμένου να συζητήσει τις ανησυχίες της Ουάσιγκτον για τις αυξανόμενες εξαγωγές από την Τουρκία προς τη Ρωσία. Κατά τη συνεργασία τους με ρωσικές οντότητες, στις οποίες έχουν επιβληθεί κυρώσεις, οι τουρκικές επιχειρήσεις και τράπεζες θα μπορούσαν να θέσουν τους εαυτούς τους σε κίνδυνο κυρώσεων και πιθανής απώλειας της πρόσβασης στις αγορές των G7 και των ανταποκριτικών σχέσεων, υπογράμμισε ο Αμερικανός Υφυπουργός. Επισημένοντας ότι οι Ρώσοι ολιγάρχες και κυβερνητικοί αξιωματούχοι συνέχισαν να αγοράζουν ακίνητα, να ελιμενίζουν σκάφη αναψυχής, να διευθύνουν επιχειρήσεις και να λαμβάνουν υπηρεσίες για την περιουσία τους στην Τουρκία, ο Νέλσον κάλεσε τις τουρκικές αρχές να είναι ιδιαίτερα επιμελείς στις συναλλαγές με ρωσικές οντότητες και άτομα σε ιδιαίτερα ευαίσθητους τομείς. Για να μετριάσετε αυτούς τους κινδύνους κυρώσεων, σας ενθαρρύνω όλους ως χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να διεξάγετε ενισχυμένη δέουσα επιμέλεια στις συναλλαγές με ρωσικές οντότητες και άτομα, μεταξύ άλλων σε τομείς ιδιαίτερα ευάλωτους στην εκμετάλλευση, ανέφερε χαρακτηριστικά ο Αμερικανός Υφυπουργός. Υπολογίζεται ότι μεταξύ Μαρτίου και Οκτωβρίου του 2022, δεκάδες Τούρκοι εξαγωγές απέστειλαν αγαθά αξίας $800 εκατομμυρίων στη Ρωσία, συμπεριλαμβανομένων μηχανημάτων αξίας $300 εκατομμυρίων και ηλεκτρονικών ειδών αξίας $80 εκατομμυρίων. Σημειώνεται ότι ο Νέλσον είναι ο τρίτος Αμερικανός αξιωματούχος που επισκέφτεται την Τουρκία και κάνει συστάσεις. Η Τουρκία τις γράφει στα οθωμανικά της στιβάνια, παπούτσια, αυτές τις κυρώσεις. Πάμε τώρα στα δώρα που είπαμε, έρχονται το ένα μετά το άλλο. Δώρα, προσέξτε τώρα. Έχουμε πει ποιος είναι ο Μάικ Ρούμπιν. Ο Μάικ Ρούμπιν είναι, προσέξτε, είναι συνεργάτης του Washington Examiner Beltway Confidential και ανώτερο συνεργάτης του American Enterprise Institute. Χρημάτισε και αξιωματούχος του Πενταγώνου, νομίζω. Έρχεται και κάνει ένα άρθρο, το οποίο δεν θα τολμούσε να το κάνει κάποιος Έλληνας. Εμείς λέμε καμιά κουβέντα για το κουρδικό και μας πυροβολούν όλοι. Εννοώ με διάφορους χαρακτηρισμούς. Προσέξτε τι λέει ο Ρούμπιν. Διαβάστε και θα κάνουμε και ένα μικρό σχολιασμό. Το άρθρο στο Washington Examiner. Προσέξτε πότε, στις 3 Φεβρουαρίου, πριν τη σύβρη Σοηλού, το έγραψε. Σκεφτείτε, δεν το έγραφε τώρα, τι θα γινότανε. Πόσο πιο σκληρό θα ήταν. Λοιπόν, μετά τη συνάντηση με τον Τούρκο ομόλογο του Μευλούτ Τσαβούσογλου στο State Department τον περασμένο μήνα, ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν υποσχέθηκε εισαγωγικά στενό συντονισμό και συνεργασία στις προσπάθειες καταπολέμησης τρομοκρατικών οργανώσεων, όπως το Ισλαμικό κράτος και το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν ή το ΠΚΚ, έτσι είναι τα αρχικά του. Αυτή μπορεί να είναι μια σκληρή διπλωματική γλώσσα, αλλά κρύβει ένα λογικό πρόβλημα. Η ήττα του ISIS και του ΠΚΚ είναι δύο ασύμβατα πράγματα. Οι Κούρδοι της Συρίας θυσίασαν περισσότερους από 12.000 άνδρες και γυναίκες για να πολεμήσουν το Ισλαμικό κράτος, σε μια περίοδο που η Τουρκία και οι Σύριοι πληροεξού Σιήτες υποστήριζαν αυτήν την τρομοκρατική οργάνωση. Πες τα, Χρυσόστομε, πες τα κι εσύ. Ωστόσο, είτε στη Συρία είτε στη Σουηδία, η Τουρκία απαιτεί την ανοχή και την υποστήριξη της Δύσης στο προπατορικό αμάρτημα του ΠΚΚ. Αυτός δηλαδή η καταπολέμηση του ΠΚΚ αναφέρεται ως ο υπαριθμόν ένα λόγος, για παράδειγμα, γιατί ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν ασκεί τώρα βέτο στην ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Επικαλείται το προπατορικό αμάρτημα που είχε κάνει το ΠΚΚ. Αντί να ακούμε τα επιχειρήματα της Τουρκίας, είναι καιρός να σταματήσουμε να προσποιούμαστε ότι οι Κούρδοι της Συρίας, όποια και αν είναι η ένταξή τους, δηλαδή αν έχουν σχέση με το ΠΚΚ, είναι κάθε άλλο παρά σύμμαχοι στο πλευρό κατά της τρομοκρατίας και στον αγώνα για τη δημοκρατία. Για τη δημοκρατία, έτσι, προσέξτε. Αυτό φοβάται η Τουρκία. Δεν φοβάται στρατιωτική απειλή από την Ροζάβα, από τη Συρία, από τους Κούρδους της Συρίας. Φοβάται τη δημοκρατία. Η δημοκρατία είναι η απειλή της Τουρκίας. Θέλει να συνεχίσει αυτό το απολυταρχικό βάρβαρο καθεστώς.
Είναι αλήθεια ότι το ΠΚΚ ξεκίνησε ως μαρξιστική οργάνωση, αν όχι ως τρομοκρατική ομάδα. Το ίδιο όμως είχε κάνει και το Αφρικανικό Εθνικό Κογκρέσο του Νέλσον Μαντέλα. Όμως και οι δύο οργανώσεις στο διάβα των χρόνων εξελίχθηκαν και έφυγαν από αυτά τα χαρακτηριστικά. Σε αντίθεση με τους Μουτζαχεντίν Χαλκ, η ομάδα των Κούρδων, αυτή η κουρδική ομάδα, δεν σκότωσε ποτέ Αμερικανούς. Το Βέλγιο κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το ΠΚΚ δεν είναι τρομοκρατική ομάδα. Ειλικρινά, οι ΗΠΑ της Αμερικής θα πρέπει να ακολουθήσουν το παράδειγμα του Βελγίου. Το State Department δεν χαρακτήρισε το ΠΚΚ ως τρομοκρατική ομάδα κατά τη διάρκεια της βίαιης δράσης του κατά τη δεκαετία του 1980. Αυτός ο χαρακτηρισμός ήρθε αργότερα, όταν ο πρόεδρος Bill Clinton ήθελε να συνάψει μια συμφωνία όπλων πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων με την Τουρκία. Δηλαδή η Τουρκία είπε, για να σου δώσω εγώ τα δις, βάλε το ΠΚΚ στον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων, και έτσι το έκανε ο Κλίντον. Κατά ηρωνικό τρόπο αυτό έπληξε με δύο τρόπους το ΠΚΚ. Πρώτον, στιγματίζοντάς το ως τρομοκρατική οργάνωση, και δεύτερον, δίνοντας στην Τουρκία τα όπλα για να σφάξει όχι μόνο μέλη αυτής της οργάνωσης, αλλά και απλούς Κούρδους πολίτες. Οι ενστάσεις της Τουρκίας θα ισχυριστούν ότι μια τέτοια κίνηση θα καταστρέψει τις σχέσεις ΗΠΑ-Τουρκίας, δηλαδή αν οι ΗΠΑ αποχαρακτηρίσουν το ΠΚΚ και το βγάλουν από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων. Υπερβάλλουν, λέει ο Μάικλ Ρούμπιν. Για δεκαετίες, ένα χειρόγραφο του State Department οδήγησε τον Λευκό Οίκο να μην προχωρήσει στην αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων. Εδώ τώρα το μαθαίνουμε. Χειρόγραφο του State Department έλεγε να μην αναγνωρίσει κανένας πρόεδρος, διότι αυτό θα καταστρέψει σχέση με την Τουρκία. Προσέξτε όμως τι λέει εδώ. Τελικά, ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν απλά έσκησε το χειρόγραφο αυτό. Το ίδιο έκαναν και ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουήλ Μακρόν, ο Πάπας Φραγκίσκος, η γερμανική Bundestag, η Δούμα της Ρωσίας και άλλα κράτη που αναγνώρισαν τη γενοκτονία που διέπραξαν οι Τούρκοι κατά των Αρμενίων. Όταν ξεσκέπασαν την πλόφα της Τουρκίας, ο Ερντογάν δήλωσε, αλλά τελικά δεν έκανε τίποτα. Πέρα από τις εθνικιστικές εκρήξεις, η Τουρκία ξέρει ότι έχει ανάγκη τον έξω κόσμο και τη διεθνή κοινότητα περισσότερο από όσο χρειάζεται ο κόσμος στην Τουρκία. Γι' αυτό και δεν κάνει τίποτα. Δεν πρόκειται να πετύχουμε την ειρήνη εάν η Ουάσιγκτον συνεχίσει να δείχνει κατανόηση στο παράλογο μίσος του Ερντογάν για το ΠΚΚ. Ούτε οι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής των ΗΠΑ θα πρέπει να αποδεχθούν τις υπερβολικές ενστάσεις των οπαδών της Τουρκίας στο State Department και στις δεξαμενές σκέψεις. Άλλωστε, ο Τουργκούτ Οζάλ, ο οποίος κυριάρχησε στην τουρκική πολιτική ως πρωθυπουργός και πρόεδρος της Τουρκίας, μεταξύ του 1983 και του 1993, ήταν έτοιμος να διαπραγματευτεί με το ΠΚΚ έως ότου πέθανε μετά από καρδιακή προσβολή. 30 χρόνια μετά είναι καιρός να αναγνωρίσουμε τη σοφία του. Ο Μπάιντεν επαναλαμβάνει ότι η διπλωματία επέστρεψε στην πολιτική των ΗΠΑ, αλλά μερικές φορές η διπλωματία σημαίνει περισσότερο από το να κάνεις τους αντιπάλους σου χαρούμενους. Κάτι περισσότερο. Δηλαδή με τη διπλωματία να κάνεις χαρούμενο τον Ερντογάν. Είναι καιρός για μια σημαντική διόρθωση πορείας στην πολιτική των ΗΠΑ στην Ανατολική Μεσόγειο. Κατά την άποψή μου, το πιο σημαντικό κομμάτι του άρθρου είναι αυτό. Προσέξτε. Μόνον όταν η Ουάσιγκτον αναγνωρίσει ότι οι Κούρδοι της Συρίας είναι ο καλύτερος σύμμαχος της Αμερικής σε μια ταραχώδη περιοχή και σταματήσει να υποκύπτει στον τουρκικό εκβιασμό, μπορεί να προχωρήσει μια νέα, πιο ειρηνική τάξη των πραγμάτων τόσο εντός της Τουρκίας όσο και σε ολόκληρη την περιοχή. Απίστευτη, τα λέμε τόσο καιρό, αλλά εντάξει, φωνή βοόντος εν τη ερήμο της Αθήνας, ότι αν οι Αμερικανοί κάνουν μια κίνηση προς την ειρηνική δημοκρατική επίλυση του Κουρδικού, αυτό θα επηρεάσει την αρχιτεκτονική ασφάλεια στη Μέση Ανατολή, στην Ανατολική Μεσόγειο, στο Αιγαίο, παντού, την Κύπρο και την Ελλάδα. Αυτό λέμε τόσο καιρό και αισθανόμαστε ότι είμαστε μόνοι. Προσέξτε τώρα τι λέει ο Μάικ Ρούμπιν σε πρώτο πρόσωπο στον Μπάιντεν. Μπάιντεν, σκίσε και αυτό το χειρόγραφο που σου λέει να έχεις το ΠΚΚ ως τρομοκρατική οργάνωση. Βγάλε το ΠΚΚ από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων. Επιβράβευσε τους συμμάχους των ΗΠΑ. Γίνε ειρηνοποιός. Πείτε στην Τουρκία
ότι η εποχή των εθνικών εκαθαρίσεων έχει τελειώσει. Λοιπόν, τι να πω τώρα. Τι να πω, ειλικρινά, αν είχα τη δυνατότητα θα καλούσα τον Μάικ Ρούμπιν εδώ να μας κάνει σοφότερους ή να μας κάνει και πιο θαραλέους. Διότι η δειλία είναι χαρακτηριστικό στην ελληνική πολιτική σκέψη και πράξη. Να το ξαναπώ. Η δειλία είναι χαρακτηριστικό στην ελληνική πολιτική σκέψη και πράξη. Και δείτε τώρα τι λέει ένας άλλος Τούρκος. Εκπληκτικό, το μετέφρασα και δεν πίστευα σε αυτά που διάβαζα. Για να καταλάβετε γιατί έχει δίκιο ο Ρούμπιν, έτσι. Απόλυτο δίκιο. Προσέξτε εδώ. Πάμε, είναι το επόμενο θέμα. Και κάτσε να κάνουμε το χρόνο να σας διευκολύνω. Είμαστε στο 45-34. 45-40 να βάλουμε. Το 8ο θέμα μας. Προσέξτε. Έγραψα ένα μικρό αρθρίδιο μπροστά και από κάτω η μετάφραση. Συγκλονιστικό. Μπορεί ορισμένοι να με θεωρείτε υπερβολικό. Είδατε με αυτά που είπε ο Ρούμπιν ότι δεν είναι υπερβολικές οι εκτιμήσεις και οι προτάσεις που κάνουμε. Εδώ να δείτε τώρα. Το πραγματικό πρόσωπο της Τουρκίας. Άρθρο δικό μου, δημοσιεύεται στην εφημερίδα Δημοκρατία. Το τελευταίο διάστημα η Τουρκία επαναφέρει το θέμα των μουσουλμάνων της Θράκης, ισχυριζόμενοι ότι παραβιάζονται τα δικαιώματά τους από το ελληνικό κράτος. Χωρίς να σημαίνει ότι η Ελλάδα θα πρέπει να παραδειγματίζεται από τη συμπεριφορά της Τουρκίας απέναντι στις άλλες εθνικές και θρησκευτικές ομάδες που κατοικούν στη χώρα αυτή, χωρίς να παραδειγματίζεται η Ελλάδα από τις γενοκτονίες που διέπραξε και συνεχίζει να διαπράττει το τουρκικό κράτος, χωρίς να παραδειγματίζεται η Ελλάδα από τις μεθόδους που χρησιμοποίησε το τουρκικό κράτος, μετατρέποντας την πολιτισμικά, οικονομικά και μετατρέποντας την πολιτισμικά, οικονομικά και πληθυσμιακά ισχυρή κοινότητα των 150.000 Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, της Σύμβρου και της Θενέδου σε μια μικρή κοινότητα 2-3 χιλιάδων γερασμένων Ελλήνων, έχει ιδιαίτερη αξία να δούμε πώς συμπεριφέρεται το τουρκικό κράτος σε έναν λαό 20 εκατομμυρίων ανθρώπων, έναν λαό που προϋπήρχε στα εδάφη της Ανατολίας και της Μεσοποταμίας χιλιάδες χρόνια πριν την εισβολή των Τουρκομάνων στα εδάφη αυτά. Πρόκειται για τους Κούρδους, τους καρδούχους του Ξενοφόντα, όπως τους περιγράφει στην Κύρο Ανάβασης. Από τότε, από την εποχή του Ξενοφόντος, τα βουνά ήταν οι φίλοι των Κούρδων, όπως και τώρα, που κατέφυγαν στα βουνά οι μαχητές της ελευθερίας, του ΠΚΚ δηλαδή, για να διεκδικήσουν τα βασικά τους δικαιώματα που καταπατούνται από το τουρκικό κράτος. Μια απλή, αλλά εύστοχη και ευφυή περιγραφή της βαρβαρότητας του τουρκικού κράτους έναντι αυτού του ιστορικού λαού περιγράφει ο Τούρκος αρθογράφος Αχμέτ Αλτάν στο άρθρο του με τίτλο «Το κουρδικό ζήτημα με μία λέξη». Λέει λοιπόν ο Αλτάν, προσέξτε, είναι πραγματικά απίστευτα εύστοχος. Είμαστε πολίτες της ίδιας χώρας. Ζούμε στην ίδια γη. Λοιπόν, είμαστε όλοι ίσοι. Είναι ίσοι οι Τούρκοι και οι Κούρδοι. Φυσικά, αν ρωτήσεις, θα σου πούν χωρίς κανέναν ενδιασμό, φυσικά και είμαστε ίσοι. Όμως, πόσο ίσοι είμαστε εμείς με τους Κούρδους? Οι Τούρκοι μιλούν τουρκικά. Οι Κούρδοι μιλούν κουρδικά. Ποια είναι η επίσημη γλώσσα του κράτους? Τα τουρκικά. Άρα, δεν είμαστε ίσοι στη γλώσσα, αφού η γλώσσα μιας ομάδας που ζει στη χώρα είναι η επίσημη γλώσσα της χώρας, ενώ η γλώσσα της άλλης μεγάλης ομάδας που ζει στη χώρα δεν είναι η επίσημη. Σε ποια γλώσσα γίνεται η εκπαίδευση στη χώρα? Στα τουρκικά. Υπάρχει σχολείο που διδάσκει στα κουρδικά? Όχι. Υπάρχει πανεπιστήμιο που παρέχει εκπαίδευση στα κουρδικά? Όχι. Η εκπαίδευση μπορεί να γίνει ακόμα και στα αγγλικά και στα γαλλικά, αλλά όχι στα κουρδικά. Αυτό σημαίνει ότι δεν είμαστε ίσοι και στην παιδεία. Πώς ονομάζονται οι κάτοικοι αυτής της χώρας σύμφωνα με το Σύνταγμα? Τούρκοι. Και πώς ονομάζονται οι Κούρδοι? Και αυτοί Τούρκοι ονομάζονται. Οι Κούρδοι είναι Τούρκοι? Όχι. Τότε γιατί τους ονομάζουμε Τούρκους? Επειδή το διατάσσει το Σύνταγμα. Σύμφωνα με το Σύνταγμα, μπορεί ένας Κούρδος πολίτης αυτής της χώρας να λέει ότι είναι Κούρδος? Όχι, δεν μπορεί να λέει. Ούτε είναι. Δεν είμαστε ίσοι λοιπόν και σύμφωνα με το Σύνταγμα. Δεν είμαστε ίσοι στη γλώσσα. Δεν είμαστε ίσοι στην εκπαίδευση.
δεν είμαστε ίσοι στο Σύνταγμα. Λοιπόν, πού είμαστε ίσοι? Είμαστε ίσοι στην υποχρέωση στράτευσης. Μας παίρνουν όλους στο στρατό χωρίς να γίνεται διαχωρισμός μεταξύ Τούρκων και Κούρδων. Επίσης, όταν πληρώνουμε φόρους, είμαστε ίσοι. Εισπράττουν από όλους φόρους χωρίς να γίνεται διαχωρισμός μεταξύ Τούρκων και Κούρδων. Άρα, είμαστε ίσοι στις ευθύνες και τις υποχρεώσεις που έχουμε απέναντι στο κράτος. Αλλά δεν είμαστε ίσοι σε αυτά που πρέπει να απολαμβάνουμε από το κράτος. Πιστεύετε ότι αυτό είναι δίκαιο? Παίρνετε τον άνθρωπο στο στρατό, εισπράτετε τους φόρους του, αλλά δεν αποδέχεστε το δικαίωμά του στη γλώσσα, στην εκπαίδευση, στη συνταγματική ισότητα. Και μετά από όλα αυτά έχουν το θράσος να λένε και από πάνω: και τι πρόβλημα έχουν οι Κούρδοι σε αυτή τη χώρα? Και μετά απευθύνεστε θυμωμένοι στους Κούρδους και τους λέτε, εννοεί οι Τούρκοι, απευθύνονται στους Κούρδους και λένε: γιατί δημιουργείτε προβλήματα με τις διεκδικήσεις και τα αιτήματά σας? Εσείς οι Τούρκοι, λέει, το κράτος, σκοτώνετε ανθρώπους και τους πετάτε σε πηγάδια, τους πυροβολείτε στους δρόμους, τους βασανίζετε στις φυλακές, τους Κούρδους. Όταν κοιτάτε όλη αυτή την εικόνα, ποια κατά την άποψή σας είναι η βάση του κουρδικού προβλήματος? Άρα με βάση τα όσα σας είπα, λέει ο Αλτάν, ποια είναι η βάση του κουρδικού προβλήματος? Νομίζω ότι υπάρχει μόνο ένας λόγος για αυτό το πρόβλημα. Μια λέξη: ανισότητα. Ο ένας λαός βλέπει τον άλλο ως εχμάλωτο, που σημαίνει ότι λέμε στους Κούρδους: θα αποδεχθείς την ανωτερότητα της φυλής μου, της γλώσσας μου, τη δική μου ανωτερότητα. Οι Τούρκοι στους Κούρδους. Γιατί λοιπόν δεν είμαστε ίσοι με τους Κούρδους? Για ποιο λόγο? Όταν τους απευθύνεις αυτό το ερώτημα σου λένε: αν είμαστε ίσοι, αν τους δώσουμε τα ίδια δικαιώματα που δίνουμε σε εμάς τους Τούρκους, τότε η χώρα μας θα διαμελιστεί. Τι ως χώρα θα διαμελιστεί? Η δική μας χώρα. Εμείς ποιοι είμαστε? Οι Τούρκοι. Τότε ποιοι είναι οι Κούρδοι? Δεν είναι αυτή η χώρα και δική τους χώρα? Η απάντηση είναι έτοιμη. Φυσικά είναι και δική τους χώρα. Λοιπόν, αφού είναι η χώρα όλων μας, τότε γιατί οι φόβοι μας για τη χώρα δεν είναι ίδιοι? Γιατί δεν έχουμε τους ίδιους φόβους για τη χώρα εμείς οι Τούρκοι με τους Κούρδους? Εμείς φοβόμαστε ότι θα διαμεριστούμε, γιατί δεν αισθανόμαστε τον ίδιο φόβο γιατί δεν αισθάνονται τον ίδιο φόβο του διαμερισμού και οι Κούρδοι? Οι συνιδιοκτήτες της ίδιας χώρας δεν θα έπρεπε να έχουν κοινούς φόβους για τη χώρα αυτή? Τα πράγματα είναι απλά. Εμείς φοβόμαστε ότι θα διαμεριστεί η χώρα, γιατί πιστεύουμε ότι δεν συμπεριφερόμαστε στους Κούρδους ισότιμα, ότι τους βλέπουμε ως εχμαλώτους και σκεφτόμαστε ότι οι Κούρδοι μπορεί να θέλουν να βάλουν τέλος σε αυτή την κατάσταση. Ένα κράτος με δύο μεγάλους λαούς, αν προσπαθεί δια της βίας να επιβάλλει την επιρροή και την κυριαρχία του ενός λαού επί του άλλου, τότε αυτό το κράτος θα διακατέχεται για πάντα από το φόβο του διαμελισμού. Και στο τέλος φυσικά θα διαμελιστεί. Αχμέτ Αλτάν. Εάν τα κουρδικά ήταν μία από τις επίσημες γλώσσες του κράτους, εάν οι Κούρδοι είχαν το δικαίωμα στην εκπαίδευση στη γλώσσα τους, εάν το Σύνταγμα δεν επέβαλε στους Κούρδους να λένε ότι είναι Τούρκοι, θα υπήρχε κουρδικό πρόβλημα? Όχι, δεν θα υπήρχε. Άρα η λύση του προβλήματος είναι προφανής και μάλιστα απλή και εύκολη. Αν γίνουμε πραγματικά ίσοι σε όλα, το πρόβλημα τελειώνει. Τότε γιατί δεν τελειώνουμε αυτό το πρόβλημα? Γιατί δεν θέλουμε να είμαστε ίσοι με τους Κούρδους? Μα γιατί δεν θέλουμε να είμαστε... Μα γιατί δεν θέλουμε να είμαστε ίσοι με τους Κούρδους? Τι είναι αυτό που καθιστά ανώτερους τους Τούρκους από τους Κούρδους? Μήπως επειδή έχουμε μεγαλύτερο στρατό από αυτούς και μεγαλύτερη στρατιωτική δύναμη? Άρα τα όπλα μας κάνουν ανώτερους. Άρα αφού στηριζόμαστε στα όπλα μας, τότε γιατί αναρωτιόμαστε γιατί υπάρχουν οι Κούρδοι αντάρτες στα βουνά με τα δικά τους όπλα? Όταν εσύ τους αντιμετωπίζεις με όπλα, αυτοί και αυτοί στα όπλα θα πάνε. Βγάλετε πρώτα εσείς τα όπλα από τη μέση, σταματήστε να επιβάλλεστε με τη βία στους Κούρδους και τότε δεν θα μείνει κανένα όπλο στα βουνά και κανένας αντάρτης. Θα έχει εξαλειφθεί το κουρδικό πρόβλημα. Όμως πρώτα απ' όλα δεχθείτε ότι είστε ίσοι ενώπιον του Θεού με τους Κούρδους. Σημείωση. Το κείμενο της Συμφωνίας των 6 της Αντιπολίτευσης, το πολιτικό μανιφέστο,
δεν αναφέρει μια λέξη για τους Κούρδους. Τη στιγμή που είναι σε όλους γνωστό ότι το πιο θεμελιώδης πρόβλημα αυτής της χώρας είναι το κουρδικό ζήτημα. Λοιπόν, μπορεί κάποιοι να έχετε βαρεθεί και να πείτε τώρα τι μας νοιάζουν εμάς όλα αυτά, γιατί μας τα λες τώρα το κουρδικό. Αποδείχθηκε και από τα δύο άρθρα που μετέφρασα ότι ναι, ιδίως από το Μάικ Ρούμπιν, ναι, μας αφορά το κουρδικό, απλά ο Αχμέτ Αλτάν μας έκανε με απλές προτάσεις, μας περιέγραψε το κουρδικό πρόβλημα αλλά και τη βαρβαρότητα του τουρκικού κράτους. Ο φασισμός είναι στην καρδιά του ΝΑΤΟ και στην καρδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο η Τουρκία είναι συνδεδεμένη με την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην καρδιά, αυτός είναι ο φασισμός. Και μην το ψάχνετε αλλού και αλλού. Αυτός είναι ο φασισμός. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, διάβασα, ξέρετε, είναι γνωστό ότι είναι η ExxonMobil έχει πάρει οικόπεδα και κάνει έρευνες και γεωτρήσεις στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας και έρευνες νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Άρα είναι σημαντικό που υπάρχει ένας ενεργειακός γίγαντας στην περιοχή. Δεύτερον, υπάρχει ένας άλλος γίγαντας, η Chevron, επίσης τεράστια εταιρεία, η οποία δραστηριοποιείται στο τεμάχιο 12, στο κοίτασμα Αφροδίτη. Μάλιστα θα κάνει και άλλη γεώτρηση πάλι στο 12, το κοίτασμα Αφροδίτη είναι ένα, πιθανόν υπάρχει και άλλο κοίτασμα, και διαβάζω ότι η Chevron αγόρασε δεδομένα από την ελληνική ενεργειακή για την περιοχή του Ιωνίου, τα οποία δείχνουν, για να τα αγοράσει, να βάλει λεφτά, ότι υπάρχουν ευρήματα που μάλλον οδηγούν στο συμπέρασμα ότι υπάρχουν και εκεί κοιτάσματα και ότι η Chevron, πιθανόν να δούμε και τη Chevron. Άρα υπάρχει ένα τόξο, σκεφτείτε, ένα τόξο που ξεκινάει από την Ανατολική Μεσόγειο, Κρήτη, Κύπρος, νοτίως της Κρήτης, στο Ιόνιο, και θα φτάσει προς την Ευρώπη το φυσικό αέριο που θα εξαχθεί από εκεί. Είναι τεράστιο το ζήτημα. Γι' αυτό είδα σήμερα τον Τσαβούσογλου που μίλαγε κάπου στις ακτές της Μεσογείου απέναντι από την Κύπρο, ότι πάλι μιλούσε για τα δικαιώματα της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Τεράστιο θέμα η παρουσία των ΗΠΑ. Προσέξτε, μην αρχίσουμε πάλι τις μεμψημυρίες, τι μας λες, μας διαφημίζεις. Δεν διαφημίζω τίποτα. Την πολιτική διάσταση βάζω και όχι την οικονομική, γιατί κάποιοι λένε επίτηδες μας έχουν χρεοκοπήσει, έτσι ούτως ώστε ό,τι έσοδα έχουμε από αυτά να πηγαίνουν απευθείας για το χρέος. Δεν τα ξέρω αυτά, μπορεί να είναι και έτσι μαζί σας. Το πολιτικό και γεωπολιτικό με ενδιαφέρει. Ότι όσο υπάρχουν αυτές οι δυνάμεις στην περιοχή, οι εταιρείες, άρα οι ΗΠΑ, εκεί θα έλεγα παγιώνονται τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας και της Κύπρου και της Ελλάδας σε αυτές τις περιοχές. Είναι τεράστιο ζήτημα. Είναι τεράστιο ζήτημα. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι οι εκλογές στην Κύπρο. Δεν έχουμε χρόνο πάλι φάγαμε το χρόνο, το κουρδικό μας έφαγε το χρόνο, αλλά και τα 5, το δεύτερο θέμα, αλλά και το κουρδικό είναι τεράστιο ζήτημα. Ξανακούστε τι είπε, ή δείτε και στην ιστοσελίδα μας το βράδυ, θα δείτε το άρθρο του Μάικ Ρούμπιν. Τι λέει ο Ρούμπιν? Καλεί τον Biden. Πέτατε στις τουρκικές ενστάσεις, σκίσε το χαρτί, αναγνώρισε, δείξε την ευγνωμοσύνη στους συμμάχους, τους Κούρδους που μαζί πολεμήσατε τον ISIS, κάνε μια καινούρια αρχιτεκτονική ασφάλεια στην περιοχή για να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Αν βρουν τα δίκαια τους οι Κούρδοι, θα βρουν και οι άλλοι λαοί τα δίκαια τους. Γιατί σας είπα, η απειλή για όλους όσους αντιδρούν είναι η δημοκρατία. Ότι θα έχουμε δημοκρατία όπως την έχουμε 10 χρόνια τώρα στη Ροζάδα. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Κύπρο. Σήμερα είναι οι εκλογές. Καταρχάς να πούμε, οι εκλογές να γίνουν, εντάξει, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία αυτό, με κάθε τάξη στην Κύπρο. Θα δούμε το βράδυ τα αποτελέσματα και στο δεύτερο γύρο να βγει αυτό που θα επιλέξει ο κυπριακός λαός. Να σημειώσουμε πάντως ότι κανένας από τους 3 βασικούς υποψηφίους δεν μιλάει για την απελευθέρωση του νησιού. Θα μου πεις τώρα, ποια απελευθέρωση του δρόμου, ποιος θα πάει να πολεμήσει? Δεν είναι έτσι. Εγώ δεν μιλάω ότι πρέπει να πάμε αύριο να πολεμήσουμε. Εγώ διαπιστώνω
από τη μελέτη του Κυπριακού, δεν το ξέρω καλά το Κυπριακό, αλλά με το βιβλίο που έγραψε για τον Κατούντα προσπάθησα και μπήκα λίγο σε κάποιες πτυχές. Λοιπόν, από το 1974 και μετά, για να μην πω και πιο πριν, αλλά άστατα πριν, είναι πονεμένη ιστορία, αποδέχθηκε και η Λευκοσία και η Αθήνα στην ουσία την κατοχή. Τώρα αυτά που τρέχαμε εδώ και εκεί την αποδεχθήκαμε. Όταν δεν έχεις δόγμα απελευθέρωσης, σαν να την αποδέχεσαι είναι. Και γι' αυτό έχουμε αυτή την καταστροφική πορεία. Εδώ λοιπόν πρέπει η Ελλάδα, μου λένε μα πώς αυτοί έχουν τόσες δυνάμεις εκεί, την πολεμική αεροπορία, όλα αυτά υπάρχουν, αν υπάρχουν κάποιες αδυναμίες, γιατί δεν έχει προηγηθεί το δόγμα της απελευθέρωσης σε στρατηγικό επίπεδο, πολιτικό επίπεδο, εθνικό επίπεδο. Διότι οι δυνάμεις που έχουμε εκεί ή τέλος πάντων και η Ελλάδα τι παρουσία έχει, έχουν σχέση με το δόγμα, το εθνικό δόγμα. Όταν δεν έχεις δόγμα απελευθέρωσης, η εθνική φρουρά δεν θα έχει πολεμικό ναυτικό, δεν θα έχει πολεμική αεροπορία, η Ελλάδα δεν θα είναι παρούσα στην περιοχή, δεν θα αντιδράσει επιθετικές, γι' αυτό δεν αντιδρούμε. Αλλά προσέξτε, το δόγμα της απελευθέρωσης, το εθνικό δόγμα, το οποίο θα καθόριζε και τις κινήσεις που πρέπει να γίνουν και σε επιχειρησιακό επίπεδο, το εθνικό δόγμα λοιπόν δεν είναι ένα ζήτημα πολέμου, είναι ένα διαπραγματευτικό χαρτί. Όταν κάθεσαι στο τραπέζι να διαπραγματευτείς με τον Τούρκο, ο οποίος Τούρκος έχει στο νησί 40.000 στρατό και εσύ δεν έχεις δόγμα απελευθέρωσης, που σημαίνει δεν έχεις και τις απαραίτητες δυνάμεις που δείχνεις ότι αν χρειαστεί θα το υλοποιήσεις, άρα στην ουσία είσαι διπλά εχμάλωτος. Και κατεχόμενα, αλλά και εχμάλωτος εσύ που πας να διαπραγματευτείς. Πού πας να διαπραγματευτείς όταν δεν έχεις ένα μέσο πίεσης? Εάν όμως είχε πολεμική αεροπορία και Κυπριακή Δημοκρατία και πολεμικό ναυτικό και είχε και τις δυνάμεις, το έχω ξαναπεί, έχω πάει και έχω μελετήσει την Κύπρο, δεν ξέρω αν πήγα στα κατεχόμενα. Αυτό που έχω να σας πω είναι το εξής, ότι η Τουρκία δεν έχει γραμμή άμυνας, οι δυνάμεις κατοχής δεν έχουν γραμμή άμυνας. Η μοναδική γραμμή άμυνας που μπορούν να υλοποιήσουν είναι στο Πενταδάκτυλο. Αλλά αν πας στο Πενταδάκτυλο έπεσαν μέσα στη θάλασσα. Δεν έχουν γραμμή άμυνας. Η Ελλάδα λοιπόν έπρεπε να το εκμεταλλευτεί αυτό ο ελληνισμός. Να κάνουν ένα δόγμα απελευθέρωσης. Και όταν κάθονται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, η πίεση να είναι από την ελληνική πλευρά, όχι από την τουρκική. Ότι για δέξου μια λύση δίκαιη, μη σας πετάξουμε στη θάλασσα αύριο. Τα μέσα, το δόγμα το έχουμε, πολιτική βούληση έχουμε, οι λαοί μας έχουν προετοιμαστεί γι' αυτό, τις δυνάμεις τις έχουμε, θα σε πετάξουμε στη θάλασσα. Μπορούμε να τους πετάξουμε στη θάλασσα, προσέξτε αν υπό τις προϋποθέσεις που είπα. Άρα, τι να περιμένουμε από τις εκλογές όταν ήδη έχουμε αποδεχθεί ότι έχουμε χάσει το παιχνίδι, και ποιος να βγει, και ο καλύτερος να βγει. Όταν δεν υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις, οι προοπτικές για την Κύπρο δεν μπορώ να πω ότι είναι καλές. Δεν λέω ότι είναι κακές, αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι καλές. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για απόψε. Μην βλέπετε που χαμογελάμε. Η θλίψη μας για τους δύο αεροπόρους δεν έχει τελειώσει. Η ζωή όμως συνεχίζεται. Είμαστε υποχρεωμένοι να ανασύρουμε και από τα αποθέματα που έχουμε τη δύναμη για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, την αυτοπεποίθηση, την αγωνιστικότητα, να δείξουμε ότι είμαστε παρόντες, όπως έδειξε ο διοικητής της Μοίρας των δύο αεροπόρων, ο οποίος την ημέρα που έθαβαν τον Τουρούτσικα, νομίζω ή την επόμενη μέρα, πήρε το Phantom και ήταν ο πρώτος από τη Μοίρα που πέταξε και είπε δεν φοβόμαστε, δεν μας φοβίζει η θυσία των δύο παιδιών, ίσα ίσα χαλιβδώνει και ατσαλώνει τη βούλησή μας να αγωνιστούμε για αυτή την πατρίδα. Καληνύχτα, να είστε καλά.